μας πάει φρενάροντας. Βλέπει ότι αυτές είναι μουρλές και σου λέει αυτές όρκιες είναι. Έλα μία όλες μαζί, μία όλες μαζί. Φωτό. Ναι, ναι. Θες να γύρει το... Όχι, δεν πας. Πού πας? Πού θα Πώς κάτσουμε? θα την κάνουμε όλες μαζί. Έλα. Εκεί θα πάρει έτσι. Έτσι το πρόσωπό σου. Εδώ. Εκεί, κοιτάζει εκεί. Κάτσε ρε παιδιά. Κάτσε κάτω. Πίσω, καθίστε κάτω. Λοιπόν, μπαίνετε μέσα στο αισθητικά μου. Ναι. Ναι. Εσύ Φρόσο, εσύ. Ναι. Όλες, εδώ είναι. Ναι. Κοίταξε. Και πίσω, και πίσω, κοιτάξτε. Πίσω. Στον είπα να το βγάλω. Είστε πίσω, είναι απίστευτο. Και απέναντι, κάτι απέναντι, τι ωραία που είναι τα κτίρια. Παιδιά πανέμορφα. Κάτω. Έχει πολύ ωραία μαγαζάκια και κάπου, εκείνη που δεν πάρει με σαρτέλες, κάπου είναι ένα υπέροχο, άμα το δω, να το